και τη Λουσία. Επίσης βλέπουμε ότι έχει λάβει μέρος στο Vice City και προφανώς ότι είναι ένα μεγάλο βήμα πιο πάνω από το GTA 5. Η Rockstar αργότερα κάνει ένα tweet που επιβεβαιώνει ότι το βίντεο είναι αληθινό. Αυτό το tweet που λέτε είναι το πιο liked στη gaming ιστορία. Και είναι πολύ τρελό να το σκεφτείτε γιατί απευθύνεται σε ένα παιχνίδι που δεν έχει βγει καν trailer. Συνεχίζουμε με τα updates λοιπόν και το Drag Wars βγήκε στις 13 Δεκεμβρίου. Αυτό το update φέρνει μερικά καινούργια story missions και ένα καινούργιο business στο Acid Loud. Και ένα καινούργιο χώρο για να ράζετε. Το Acid Business που λέτε είναι για παθητικό εισόδημα και λειτουργεί με τον ίδιο τρόπο που λειτουργούν τα ήδη υπάρχοντα MC. Δυστυχώς όμως σε αυτό το update τα story missions που βγήκαν ήταν η μισή ιστορία και για την άλλη μισή έπρεπε να περιμένουμε 3 μήνες ακόμα. Φαίνονταν ότι η Rockstar πλέον έχει ασχοληθεί πάρα πολύ με το GTA 6 και είχε αφήσει το GTA 5 σε πολύ αργούς ρυθμούς. Αυτό μας φέρνει σιγά σιγά στο 2023 στις 16 Μαρτίου που βγήκε το DLC Drag Wars Part 2. Με αυτό το DLC ήρθε και ένα καινούριο γκαράζ 50 αμαξιών. Αυτό έκανε μια πολύ καλή εικόνα για την αρχή του χρόνου. Αυτό βέβαια δεν κράτησε πολύ γιατί φτάνουμε στις 13 Ιουνίου του 2023 που βγαίνει το San Andreas Mercenaries DLC. Το update αυτό φέρνει μερικά contract missions και μερικά quality of life features. Αλλά για μισό λεπτό. Η Rockstar αφαιρεί το 1 τρίτο των αμαξιών. Ναι, καλά ακούσατε. Το 1 τρίτο των αμαξιών αφαιρέθηκε και πλέον ο κόσμος δεν μπορούσε να το αγοράσει. Βέβαια έπρεπε να το περιμένουμε γιατί μην ξεχνάτε πως το 2022 η Rockstar δημιούργησε τις αντιπροσωπείες. Το να βγάλει κάποια οχήματα από τα site που μπορούσε να αγοράσει στο GTA και να τα βάλει στα dealerships για συγκεκριμένες στιγμές μέσα στο χρόνο. Οπότε πλέον οι παίχτες για να αγοράσουν κάποιο συγκεκριμένο όχημα έπρεπε να περιμένουν να βγει στο dealership. Επίσης η Rockstar με αυτό το update έφερε και ένα καινούριο dealership, το Vinewood Car Club, το οποίο βέβαια ήταν exclusive για όσους είχαν το GTA Plus. Άρα συνοπτικά η Rockstar αφαίρεσε 1 τρίτο των οχημάτων για να τα βάλει στα dealerships, εκ των οποίων το ένα dealership ήταν μόνο για τους GTA Plus members. Το οποίο σημαίνει ότι μπορεί να περίμενες ένα αμάξι για πόσο καιρό και στο τέλος απλά να έβγαινε στο Vinewood Car Club και να έπρεπε να αγοράσει το GTA Plus. Προφανώς αυτό εξόργησε όλο το κοινό του GTA. Μερικούς μήνες αργότερα η Rockstar ανακοινώνει ότι αγοράζει το CFX.RE, τους δημιουργούς του 5M για όσους δεν ξέρουν. Πολύ ανάποδο για το ότι θα έκανε μια Rockstar απέναντι σε modders, τους οποίους προφανώς συχαίνεται. Ο κόσμος βέβαια το βλέπει σαν ένα γιγάντιο βήμα για το GTA 6 Online. Πάμε λίγο το χρόνο την ημέρα όπου το GTA γίνεται 10 χρονών. Και η Rockstar κάνει ένα tweet στο οποίο ευχαριστεί όλους τους players για όλα αυτά τα χρόνια. 3 μήνες μετά από αυτό η Rockstar ανακοινώνει και κάνει release το πρώτο trailer του GTA 6. Ένα πράγμα που περιμέναν οι παίχτες να γίνει εδώ και χρόνια, αλλά επιτέλους ήρθε. Τα περισσότερα νέα που βγήκαν στο ίντερνετ είναι ότι το game φαίνεται φανταστικό. Με το τέλος του trailer να λέει ότι το GTA 6 έρχεται